Γεια σας. Πώς σας λένε? Γεια σας. Είμαι ο Γιάννης. Εσείς? Το όνομά μου είναι Άννα. Χαίρομαι που σε γνώρισα, Τζον. Η χαρά είναι όλη δική μου, Άννα. Τι υπέροχη μέρα είναι αυτή. Πράγματι. Ο ήλιος λάμπει και το πάρκο σφίζει από ενέργεια. Σίγουρα είναι. Έρχεσαι συχνά εδώ? Ναι, το κάνω. Απολαμβάνω τον καθαρό αέρα και τον ήχο των γέλιων. Εσύ τι λες? Αυτή είναι η πρώτη μου επίσκεψη. Πρέπει να πω ότι εντυπωσιάστηκα. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Τι σε έφερε εδώ σήμερα? Έψαχνα για ένα ήσυχο μέρος για να διαβάσω. Διάλεξα το σωστό μέρος. Απολύτως. Μπορεί ακόμη και να βρείτε κάποια έμπνευση ανάμεσα στα δέντρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Σου αρέσει και το διάβασμα? Ναι. Λατρεύω τη μυθοπλασία. Μου επιτρέπει να ξεφεύγω από την πραγματικότητα. Εσύ? Προτιμώ τη μη μυθοπλασία. Μου αρέσει να μαθαίνω νέα πράγματα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποιο είναι το τελευταίο βιβλίο που διάβασες? Μόλις τελείωσα ένα βιβλίο για την ιστορία των εφευρέσεων. Ήταν συναρπαστικό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος με τον οποίο οι εφευρέσεις διαμορφώνουν τη ζωή μας. Ναι. Είναι εκπληκτικό το πως η δημιουργικότητα οδηγεί την πρόοδο. Τι βρίσκεται συναρπαστικό? Με γοητεύουν οι διαφορετικοί πολιτισμοί και οι παραδόσεις τους. Αυτό είναι ένα υπέροχο ενδιαφέρον. Έχετε ταξιδέψει πολύ? Έχω ταξιδέψει σε μερικές χώρες. Κάθε μία έχει τη δική της μοναδική γοητεία. Θα ήθελα πολύ να ακούσω για τα ταξίδια σου κάποια στιγμή. Θα χαιρόμουν να το μοιραστώ. Ίσως με καφέ. Αυτό ακούγεται σαν ένα τέλειο σχέδιο. Γιάννη, τι σημαίνει το όνομά σου? Το όνομά μου σημαίνει «Ο Θεός είναι φιλεύσπλαχνος». Έχει μια ωραία χρειά, έτσι δεν είναι? Ναι. Το όνομά μου, Άννα, σημαίνει «χάρη». Μοιραζόμαστε ένα θέμα. Πόσο ενδιαφέρον. Οι γονείς σου επέλεξαν το όνομά σου για κάποιον ιδιαίτερο λόγο? Ναι, ήθελαν ένα όνομα που να συμβολίζει τη καλοσύνη. Τι γίνεται με τους γονείς σου? Τους άρεσε ο ήχος και η σημασία του. Νομίζω ότι έκαναν καλή επιλογή. Συμφωνώ. Τα ονόματα συχνά έχουν μεγάλη σημασία. Σου αρέσει το όνομά σου? Ναι. Αν και, μερικές φορές εύχομαι να ήταν λίγο πιο μοναδικό. Τα μοναδικά ονόματα έχουν τη γοητεία τους. Το όνομά μου είναι αρκετά δημοφιλές, ωστόσο. Σωστά. Είναι ένα κλασικό όνομα. Έχετε σκεφτεί ποτέ να το αλλάξετε? Όχι ακριβώς. Νιώθω μια σύνδεση με αυτό. Θέλησες ποτέ να αλλάξεις το δικό σου? Το έχω σκεφτεί. Ίσως κάτι πιο τολμηρό, όπως το Φίνικας. Το «Φίνικας» είναι μια ενδιαφέρουσα επιλογή. Συμβολίζει την αναγέννηση και τη δύναμη. Ακριβώς. Θα ήταν ωραίο να έχουμε ένα όνομα που να κεντρίζει την περιέργεια. Σίγουρα θα το έκανε. Τι θα κάνατε αν είχατε ένα μοναδικό όνομα?
Νομίζω ότι θα ξεκινούσα να συστήνομαι με μια νότα. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Ίσως θα μπορούσατε ακόμη και να δημιουργήσετε μια ιστορία. Ναι. Θα μπορούσα να πω ότι είμαι ένας ταξιδιώτης από μια μακρινή χώρα. Αυτό θα ήταν η ιδανική αφορμή για συζήτηση. Μου αρέσει πολύ. Ίσως θα έπρεπε να σκεφτούμε διασκεδαστικά ονόματα ο ένας για τον άλλον. Είμαι περίεργος. Τι θα διαλέγατε για μένα? Τι θα λέγατε για το Στόρλιν, για τη λαμπερή σας προσωπικότητα? Μου αρέσει αυτό. Και για σένα, θα επέλεγα το Navigator, για το περιπετειώδες πνεύμα σου. Το Navigator έχει ωραία αίσθηση. Θα το εκλάβω ως κομπλιμέντο. Γιάννη, πού είναι η πόλη σου? Κατάγομαι από μια μικρή πόλη που ονομάζεται Maple Hagood. Είναι γνωστή για το σιρόπι σφενδάμου της. Ακούγεται υπέροχο. Κατάγομαι από μια πολύβουη πόλη που ονομάζεται Riverton. Riverton. Φαντάζομαι ότι είναι γεμάτο ζωή και δραστηριότητα. Είναι. Έχουμε φεστιβάλ, αγορές και μια ζωντανή καλλιτεχνική σκηνή. Το Maple Hagood είναι πιο ήσυχο. Κάθε χρόνο διοργανώνουμε ένα γοητευτικό φθινοπορεινό φεστιβάλ. Το φθινόπωρο ακούγεται όμορφο εκεί. Έχετε κάποιες μοναδικές παραδόσεις? Ναι, έχουμε μια ημέρα σιροπιού σφενδάμου, όπου όλοι μαζεύονται για να χτυπήσουν τα δέντρα. Αυτό ακούγεται σαν μια διασκεδαστική εκδήλωση για την κοινότητα. Τι κάνεις εκεί? Βράζουμε το χυμό και φτιάχνουμε φρέσκο σιρόπι. Είναι μια γλυκιά εμπειρία. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Ποια είναι η αγαπημένη σου ανάμνηση από εκείνο το φεστιβάλ? Θυμάμαι να τρέχω με τους φίλους μου για να δω ποιος θα γεμίσει πρώτος έναν κουβά. Αυτό ακούγεται ανταγωνιστικό. Στο Riverton, έχουμε ένα μουσικό φεστιβάλ κάθε καλοκαίρι. Ένα μουσικό φεστιβάλ. Ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους μουσική έχετε? Διαθέτει τοπικά συγκροτήματα και υπάρχει κάτι για όλους. Pop, rock και jazz. Ακούγεται υπέροχο. Θα μου άρεσε πολύ να ανακαλύπτω νέα μουσική εκεί. Πρέπει να το επισκεφθείτε. Κάθε χρόνο, προσελκύει κόσμο από παντού. Θα ήθελα πολύ να βιώσω την ενέργεια ενός φεστιβάλ πόλης. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Τι σου αρέσει περισσότερο στο Maple Hagood? Απολαμβάνω την ηρεμία και τα όμορφα τοπία. Η φύση είναι παντού. Ακούγεται υπέροχο. Εκτιμώ τη ζωή στην πόλη, αλλά και η φύση έχει τη γοητεία της. Ίσως θα μπορούσαμε να ανταλλάξουμε εμπειρίες. Θα μπορούσα να σου δείξω το Maple Hagood. Γιάννη, ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Θα έλεγα πίτσα. Είναι ευέλικτη και νόστιμη. Η πίτσα είναι κλασική. Έχετε κάποιο αγαπημένο γαρνίρισμα? Λατρεύω το πεπερόνι. Προσθέτει την τέλεια ποσότητα μπαχαρικών. Εσείς? Είμαι λάτρης του σούσι. Υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο στο φρέσκο ψάρι. Το σούσι είναι συναρπαστικό. Το έχω δοκιμάσει μερικές φορές, αλλά ποτέ δεν μου άρεσε ιδιαίτερα. Μπορεί να είναι μια επίκτητη γεύση. Έχετε δοκιμάσει κάποιο ασυνήθιστο πιάτο? Κάποτε έφαγα τηγανιτά τριζόνια σε μια αγορά. Ήταν εκπληκτικά τραγανά.
Τηγανιτά τριζώνια, αυτό είναι περιπετειώδες. Δεν το έχω δοκιμάσει. Εσύ τι κάνεις, έχεις δοκιμάσει κάτι ασυνήθιστο? Δοκίμασα σαλιγκάρια μια φορά. Ήταν βουτυρόδι και σκορδάτα, αρκετά ωραία. Εσκοργόου. Δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ τον εαυτό μου να τρώει σαλιγκάρια. Ακούγεται χειρότερο από μικρομετόνο, τι είναι? Η γεύση είναι αυτό που μετράει. Υποθέτω ότι αυτό είναι αλήθεια. Ποιο είναι το φαγητό που σε βολεύει? Μακαρόνια με τυρί. Μου θυμίζουν την παιδική ηλικία και πάντα με κάνουν χαρούμενη. Μια κλασική επιλογή. Προτιμώ ένα πλούσιο μπολ με τσίλι για άνεση. Το τσίλι είναι ιδανικό για τις κρύες μέρες. Το φτιάχνετε μόνοι σας? Ναι. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με μπαχαρικά. Εσείς τι λέτε για τα μακαρόνια με τυρί? Προσθέτω διαφορετικά τυριά και μερικές φορές μπέικον για έξτρα γεύση. Ακούγεται πεντανόστιμο. Κάποια μέρα θα μπορούσαμε να κάνουμε μια γαστρονομική πρόκληση. Είμαι έτοιμος, Κουί. Θα μπορούσαμε να ετοιμάσουμε ο καθένας το αγαπημένο του πιάτο. Ναι. Μια γευστική δοκιμή για να δούμε ποιο υπερισχύει. Γιάννη, τι κάνεις τον ελεύθερο χρόνο σου? Μου αρέσει η ζωγραφική. Μου επιτρέπει να εκφράζομαι δημιουργικά. Η ζωγραφική ακούγεται υπέροχη. Τι σου αρέσει να ζωγραφίζεις? Προτιμώ τα τοπία. Η φύση με εμπνέει. Εσείς? Λατρεύω τη φωτογραφία. Η απαθανάτηση στιγμών είναι το πάθος μου. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα για να φωτογραφίζετε? Μου αρέσει να φωτογραφίζω ανθρώπους σε ειλικρινείς στιγμές. Αυτό αποκαλύπτει τα αληθινά του συναισθήματα. Ακούγεται συναρπαστικό. Ίσως χρειαστεί να μάθω μερικές συμβουλές φωτογραφίας από εσάς. Θα χαρώ πολύ να το μοιραστώ. Τι σας αρέσει περισσότερο στη ζωγραφική? Λατρεύω τη διαδικασία της ανάμειξης χρωμάτων. Είναι σαν μαγεία. Αυτός είναι ένας όμορφος τρόπος για να το περιγράψω. Έχετε εκθέσει ποτέ τα έργα σας? Πέρυσι είχα μια μικρή έκθεση. Ήταν αγχωτική αλλά και ικανοποιητική. Μπορώ να φανταστώ. Το να μοιράζεσαι την τέχνη σου πρέπει να είναι απίστευτο. Πραγματικά το κάνει. Παρουσιάζετε κάπου τις φωτογραφίες σας? Έχω μοιραστεί μερικά στο διαδίκτυο, αλλά ονειρεύομαι μια έκθεση σε γκαλερί κάποια μέρα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Πιστεύω ότι η δουλειά σου αξίζει να τη δούμε. Σε ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ την υποστήριξή σου. Τι σε εμπνέει για τους πινακές σου? Κυρίως οι αλλαγές των εποχών. Κάθε μία έχει τη δική της ομορφιά. Η φύση είναι πραγματικά εμπνευστική. Έχετε ζωγραφίσει κάποια αξιομνημόνευτα έργα? Ναι, ζωγράφισα ένα ηλιοβασίλεμα πάνω από μια λίμνη. Τα χρώματα ήταν μαγευτικά. Ακούγεται εκπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να το δω κάποια μέρα. Θα το φέρω την επόμενη φορά που θα συναντηθούμε. Μπορείς να μου πεις την ειλικρινή σου γνώμη. Γιάννη, σου αρέσει να βλέπεις ταινίες? Απολύτως ναι. Δεν υπάρχει τίποτα σαν μια καλή ταινία. Εσύ τι λες?
Είμαι μεγάλος φαν των ταινιών. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος που μας μεταφέρουν σε διαφορετικούς κόσμους. Ακριβώς. Ποιο είδος προτιμάς? Μου αρέσουν οι κωμωδίες. Εκτιμώ το καλό γέλιο. Οι κωμωδίες είναι υπέροχες. Κλείνω περισσότερο προς τα θρίλερ. Με κρατούν σε αγωνία. Τα θρίλερ μπορούν να είναι συναρπαστικά. Έχετε κάποια αγαπημένη ταινία? Θα έλεγα, έναρξη. Η ιδέα είναι συγκλονιστική. Το Inception είναι καταπληκτικό. Μου αρέσει πολύ ο τρόπος που παίζει με τα όνειρα και την πραγματικότητα. Ποια είναι η αγαπημένη σου κωμωδία? Λατρεύω το The Grand Budapest Hotel. Είναι ιδιόρυθμο και οπτικά εκπληκτικό. Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Το χιούμορ είναι τόσο μοναδικό. Το έχετε δει ποτέ με φίλους? Προκαλεί πολύ γέλη στην ομάδα. Ναι, το έκανα. Δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε να γελάμε με την παραλογικότητα. Οι ομαδικές βραδιές κινηματογράφου είναι οι καλύτερες. Προτιμάτε να παρακολουθείτε ταινίες στο σπίτι, στον κινηματογράφο? Απολαμβάνω την κινηματογραφική εμπειρία. Η μεγάλη οθόνη είναι ασυναγώνιστη. Συμφωνώ. Η ατμόσφαιρα προσθέτει στον ενθουσιασμό μιας ταινίας. Επιπλέον, τα popcorn είναι απαραίτητα. Έχετε κάποιο αγαπημένο σνακ? Λατρεύω τα νάτσος. Η τυρένια γεύση είναι ακαταμάχητη. Νάτσο στον κινηματογράφο. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Είναι. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε μια βραδιά κινηματογράφου με τα αγαπημένα μας σνακ. Θα μου άρεσε πολύ. Θα μπορούσαμε να διαλέξουμε μια κωμωδία και ένα θρίλερ για ποικιλία. Γιάννη, σου αρέσουν τα ταξίδια? Το λατρεύω απόλυτα. Η εξερεύνηση νέων τόπων είναι ένα από τα πάθη μου. Εσείς? Είμαι λάτρης των ταξιδιών. Κάθε ταξίδι φέρνει νέες περιπέτειες. Ποιο είναι το πιο αξιομνημόνευτο μέρος που έχετε επισκεφτεί? Θα έλεγα η Ιαπωνία. Το μείγμα παράδοσης και νεωτερικότητας με γοήτευσε. Η Ιαπωνία ακούγεται καταπληκτική. Τι σου άρεσε περισσότερο εκεί? Μου άρεσαν πολύ τα άνθη της κερασιάς στην Άνοιξη. Ήταν μαγευτικά. Αυτό πρέπει να ήταν ένα πανέμορφο θέαμα. Πάντα ήθελα να το δω. Πρέπει οπωσδήποτε να πας. Τι θα λέγατε για τον αγαπημένο σας ταξιδιωτικό προορισμό? Απόλαυσα πραγματικά την Ιταλία. Η ιστορία και το φαγητό είναι εξαιρετικά. Η Ιταλία είναι στη λίστα μου. Ποια πόλη επισκέφτηκες? Ταξίδεψα στη Ρώμη. Η αρχιτεκτονική ήταν εκπληκτική. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό? Ναι, έφαγα αυθεντικά ζυμαρικά και παγωτό. Ήταν παραδεισένια. Το παγωτό στην Ιταλία είναι must. Ποια ήταν η πιο αστεία ταξιδιωτική σας εμπειρία? Χάθηκα στη Βενετία. Κατέληξα σε ένα γραφικό μικρό καφέ, οπότε όλα πήγαν καλά. Αυτό ακούγεται σαν ευτυχές ατύχημα. Κάποτε έχασα το τρένο μου και κατέληξα σε ένα τοπικό φεστιβάλ. Τι τυχαία στιγμή. Τα φεστιβάλ είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να βυθιστείτε στον πολιτισμό. Πραγματικά είναι.
Τα ταξίδια μας διδάσκουν τόσα πολλά για τον κόσμο. Συμφωνώ. Κάθε περιπέτεια προσθέτει στις ιστορίες μας. Πού σκοπεύεις να πας στη συνέχεια? Σκέφτομαι να επισκεφτώ την Ελλάδα. Τα νησιά φαίνονται εκπληκτικά. Η Ελλάδα ακούγεται τέλεια. Οι παραλίες και τα ερείπια θα ήταν απίστευτα για να τα εξερευνήσετε. Γιάννη, έχεις κατοικίδια? Ναι, έχω έναν σκύλο που το λένε Max. Είναι Golden Retriever. Τα Golden Retriever είναι τόσο φιλικά. Τι σου αρέσει περισσότερο στο Max? Η παιχνιδιάρικη φύση του. Πάντα φέρνει χαρά στη μέρα μου. Έχετε κατοικίδια? Έχω μια γάτα που τη λένε Whiskers. Έχει πολύ ωραίο χαρακτήρα. Το Whiskers είναι ένα χαριτωμένο όνομα. Τι το κάνει ξεχωριστό? Έχει μια ιδιόρυθμη προσωπικότητα. Της αρέσει να κυνηγάει σκιές μέσα στο σπίτι. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τα πάει καλά με το Max? Έχουν μια σχέση αγάπης μίσους. Άλλοτε παίζουν, άλλοτε ανταγωνίζονται για την προσοχή. Κλασικό. Ο Max μπορεί να ζηλεύει και λίγο. Δεν του αρέσει να μοιράζεται τα φώτα της δημοσιότητας. Είναι αστείο το πως τα κατοικίδια έχουν τόσο ξεχωριστές προσωπικότητες. Ποια είναι η αγαπημένη δραστηριότητα του Max? Λατρεύει να κάνει μεγάλες βόλτες στο πάρκο. Απολαμβάνει να γνωρίζει άλλα σκυλιά. Η μουστάκια προτιμά να χαλαρώνει σε ηλιόλουστα σημεία. Απολαμβάνει έναν καλό υπνάκο. Οι γάτες έχουν την ικανότητα να βρίσκουν τα τέλεια σημεία για να κοιμηθούν. Πραγματικά το κάνουν. Έχεις πάρει ποτέ το Max ταξίδι? Ναι, τον πήγα μια φορά στην παραλία. Πέρασε υπέροχα. Αυτή πρέπει να ήταν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Η Whiskers προτιμά να μένει σπίτι, ωστόσο. Οι γάτες λατρεύουν τις ζώνες ανεσής τους. Έχετε σκεφτεί ποτέ να τις πάρετε μαζί σας σε ένα ταξίδι? Το σκέφτηκα, αλλά ανησυχώ ότι θα αγχωθεί. Αυτό είναι κατανοητό. Μερικά κατοικίδια είναι πιο προσαρμόσιμα από άλλα. Ακριβώς. Ίσως θα μπορούσαμε να κανονίσουμε ένα ραντεβού για παιχνίδι με κατοικίδιο κάποια στιγμή. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Ο Max θα ήθελε πολύ να γνωρίσει τους Whiskers. Γιάννη, πώς σου φαίνεται η τεχνολογία? Νομίζω ότι είναι ταυτόχρονα εκπληκτικό και απογοητευτικό. Αλλάζει τόσο γρήγορα. Συμφωνώ. Μερικές φορές είναι κουραστικό να συμβαδίζεις με τα πάντα. Ακριβώς. Μόλις μάθεις ένα πράγμα, κάτι καινούριο προκύπτει. Ποιο είναι το πιο ενοχλητικό τεχνολογικό πρόβλημα που έχετε αντιμετωπίσει? Κάποτε διέγραψα κατά λάθος ένα σημαντικό έγγραφο. Ήμουν συντετριμμένος. Όχι. Αυτός είναι ένας εφιάλτης. Έχω κι εγώ βιώσει αρκετά τεχνικά ατυχήματα. Τι σου συνέβη? Προσπάθησα να ενημερώσω το τηλέφωνό μου και πάγωσε για ώρες. Νόμιζα ότι το έσπασα. Αυτό ακούγεται αγχωτικό. Καταφέρατε να το διορθώσετε? Ναι, τελικά. Έπρεπε να το ξαναρχίσω. Ήταν ανακούφιση όταν λειτουργήσε ξανά. Η τεχνολογία μπορεί να είναι απρόβλεπτη. Έχετε κάποιο αγαπημένο γκάτζετ?
Λατρεύω την κάμερά μου. Με βοηθά να παθανατίζω όμορφες στιγμές. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είμαι λάτρης του τάμπλετ μου. Είναι ιδανικό για διάβασμα και σχέδιο. Τα τάμπλετ είναι τόσο ευέλικτα. Χρησιμοποιείτε τα δικά σας για κάτι άλλο. Μερικές φορές βλέπω ταινίες σε αυτό. Είναι βολικό για ταξίδια. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Προτιμώ να παρακολουθώ σε μεγαλύτερη οθόνη, ωστόσο. Καταλαβαίνω. Η κινηματογραφική εμπειρία είναι ασυναγώνιστη. Σίγουρα. Σας έχει συμβεί ποτέ τεχνικό πρόβλημα κατά τη διάρκεια μιας παρουσίασης? Ναι. Ο φορητός υπολογιστής μου χάλασε λίγο πριν την παρουσίαση. Ήταν ντροπιαστικό. Αυτός είναι ένας εφιάλτης. Κάποτε απέτυχα σε ένα βίντεο κατά τη διάρκεια ενός μαθήματος. Τεχνολογία μπορεί να είναι απρόβλεπτη, αλλά κάνει τη ζωή ενδιαφέρουσα. Τζον, σου αρέσει η μόδα? Ναι. Πιστεύω ότι είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να εκφραστείς. Παρακολουθείς τις τάσεις. Προσπαθώ, αλλά συχνά βρίσκομαι στη ζώνη άνεσής μου. Εσύ τι κάνεις? Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικά στυλ. Άλλοτε βγαίνει καλό, άλλοτε όχι. Αυτό ακούγεται περιπετειώδες. Σας έχει συμβεί ποτέ κάποιο ατύχημα με τη μόδα? Σίγουρα. Κάποτε φόρεσα τέρια στα παπούτσια σε μια σημαντική συνάντηση. Ασύνδετα παπούτσια, αυτή είναι μια δήλωση. Πώς πήγε? Ήταν αμήχανο. Οι άνθρωποι το πρόσεξαν και δεν μπορούσα να σταματήσω να το σκέφτομαι. Μπορώ να φανταστώ. Κάποτε φόρεσα ένα φόρεμα που ήταν πολύ μεγάλο για μένα. Ένιωθα σαν να κολυμπούσα μέσα σε αυτό. Αυτό πρέπει να ήταν άβολο. Τα κατάφερες. Το προσπάθησα. Πρόσθεσα μια ζώνη για να φαίνεται καλύτερο, αλλά εξακολουθούσα να νιώθω αμήχανα. Η μόδα μπορεί να είναι δύσκολη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου ντύσιμο για άνεση? Λατρεύω ένα άνετο πουλόβερ και ένα τζιν. Είναι κομψό αλλά και άνετο. Μια κλασική επιλογή. Προτιμώ ένα εφαρμοστό πουκάμισο και τσίνος παντελόνι. Πετυχαίνει μια ωραία ισορροπία. Ακούγεται υπέροχο. Σας αρέσει να ψωνίζετε ρούχα? Ναι, αλλά συχνά βρίσκω τα ψώνια κουραστικά. Υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές. Συμφωνώ. Μερικές φορές απλώς περιηγούμε χωρίς να αγοράζω τίποτα. Ακριβώς. Μπορεί να είναι διασκεδαστικό να ψωνίζεις από βιτρίνες, όμως. Είναι. Ίσως θα έπρεπε να πάμε για ψώνια μαζί κάποια στιγμή. Θα το ήθελα πολύ. Μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να βρούμε τα τέλεια ρούχα. Γιάννη, είσαι λάτρη των σπορ? Ναι. Μου αρέσει να παρακολουθώ ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Εσείς τι λέτε? Λατρεύω να παρακολουθώ τένις. Οι αγώνες μπορούν να είναι τόσο συναρπαστικοί. Το τένις είναι συναρπαστικό. Έχεις κάποιον αγαπημένο παίκτη? Ναι, θαυμάζω τη Σερένα Γουίλιαμς. Η αποφασιστικότητά της είναι εμπνευστική. Είναι απίστευτη. Είμαι θαυμαστής του LeBron James στο μπάσκετ. Οι ικανότητες του είναι απαράμιλες.
Είναι θρύλος. Ασχολείσαι και εσύ με κάποιο άθλημα? Έπαιζα μπάσκετ στο Λύκειο. Δεν ήμουν και τόσο κακός. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Έπαιζα τένις για μερικά χρόνια. Ήταν εξαιρετική άσκηση. Το τένις απαιτεί πολύ αντοχή. Παίζεις ακόμα? Προσπαθώ να παίζω περιστασιακά, αλλά δεν είμαι τόσο σταθερός όσο ήμουν παλιά. Η ζωή μπορεί να γίνει πολύ άσχολη. Ποια είναι η αγαπημένη σου αθλητική ανάμνηση? Κάποτε παρακολούθησα ένα μεγάλο τουρνουά τένις. Η ατμόσφαιρα ήταν ηλεκτρισμένη. Ακούγεται καταπληκτικό. Θυμάμαι ότι πήγα σε έναν αγώνα μπάσκετ με φίλους. Ήταν υπέροχα. Τα ζωντανά παιχνίδια έχουν μια μοναδική ενέργεια. Παρακολουθείτε κάποια συγκεκριμένη ομάδα? Ναι, υποστηρίζω τους Los Angeles Lakers. Η ιστορία τους είναι εντυπωσιακή. Μια κλασική επιλογή. Τείνω να υποστηρίζω τους New York Knicks. Έχουν μια πιστή βάση οπαδών. Οι Knicks έχουν πλούσια ιστορία. Πρέπει να είναι συναρπαστικό να παρακολουθείς τους αγώνες τους. Έτσι είναι. Θα έπρεπε να σχεδιάσουμε να δούμε έναν αγώνα μαζί κάποια στιγμή. Θα το ήθελα πολύ. Μπορούμε να απολαύσουμε μερικά σνακ και να επεφημίσουμε τις ομάδες μας. Γιάννη, τι είδους μουσική σου αρέσει? Ακούω λίγο από τα πάντα, αλλά αγαπώ περισσότερο τη ροκ μουσική. Εσύ? Είμαι μεγάλος θαυμαστής της pop μουσικής. Πάντα μου φτιάχνει τη διάθεση. Η pop είναι υπέροχη. Έχεις κάποιον αγαπημένο καλλιτέχνη? Ναι, λατρεύω την Taylor Swift. Η στίχη της είναι τόσο οικείοι. Η Taylor Swift είναι ταλαντούχα. Προτιμώ κλασικά ροκ συγκροτήματα όπως η Queen και οι Rolling Stones. Αυτή είναι θρύλη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι των Queen? Το Bohemian Rhapsody είναι ένα αριστούργημα. Έχει τόσα πολλά επίπεδα. Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Λατρεύω την αφήγηση της στο Love Story. Το Love Story είναι πιασάρικο. Έχεις πάει ποτέ σε συναυλία? Ναι, είδα μια pop συναυλία το περασμένο καλοκαίρι. Η ενέργεια ήταν ηλεκτρική. Οι συναυλίες είναι αξέχαστες εμπειρίες. Πήγα κάποτε σε ένα φεστιβάλ ροκ. Ήταν απίστευτο. Ακούγεται καταπληκτικό. Είδες κάποια συγκροτήματα που αγάπησες? Ναι, είδα ζωντανά το αγαπημένο μου συγκρότημα. Ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Ελπίζω να δω την Taylor Swift ζωντανά κάποια μέρα. Αυτή θα ήταν μια απίστευτη εμπειρία. Τι θα έκανες αν τη γνώριζες? Θα έμενα μάλλον άφωνος. Θα ήθελα πολύ να της πω πόσο σημαντική είναι η μουσική της για μένα. Αυτό είναι υπέροχο. Θα ρωτούσα το αγαπημένο μου συγκρότημα για τη δημιουργική του διαδικασία. Γιάννη, τι ήθελες να γίνεις όταν ήσουν παιδί? Ονειρευόμουν να γίνω αστροναύτης. Η ιδέα του διαστήματος με γοήτευε. Αυτό είναι ένα καταπληκτικό όνειρο. Ήθελα να γίνω κτηνίατρος. Αγαπούσα τα ζώα. Το να βοηθάς τα ζώα ακούγεται ικανοποιητικό. Είχες κατοικίδια μεγαλώνοντας? Ναι,
Είχα έναν σκύλο που τον έλεγαν Μπάντι. Ήταν ο καλύτερος μου φίλος. Αυτό είναι γλυκό. Είχα μια χελώνα. Την ονόμασα Σπίντι, παρόλο που ήταν αργή. Σπίντι είναι ένα αστείο όνομα για χελώνα. Σου άρεσε που τη φρόντιζες? Το έκανα. Ήταν ενδιαφέρον να μάθω για τις συνήθειές του. Εσύ και ο Μπάντι τι λες? Τον πήγαινα βόλτα και έπαιζα φέρσιμο. Ήταν πάντα γεμάτος ενέργεια. Τα σκυλιά φέρνουν τόση χαρά. Άλλαξαν τα παιδικά σας όνειρα καθώς μεγαλώνατε? Το έκαναν. Ανταυτού, συνειδητοποίησα το πάθος μου για τη φωτογραφία. Αυτό είναι υπέροχο. Από αστροναύτης που ήθελα να γίνω, έγινα γραφίστας. Και τα δύο μονοπάτια είναι δημιουργικά. Ονειρεύεστε ακόμα να εξερευνήσετε το διάστημα? Μερικές φορές. Το βρίσκω ακόμα συναρπαστικό, ακόμα κι αν δεν είμαι αστροναύτης. Ποτέ δεν είναι αργά για να εξερευνήσετε νέα όνειρα. Ποιο είναι το τρέχον όνειρό σας? Θέλω να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο και να γνωρίσω διαφορετικούς πολιτισμούς. Εσύ τι κάνεις? Ονειρεύομαι να έχω μια επιτυχημένη καριέρα στη φωτογραφία, απαθανατίζοντας ιστορίες μέσα από το φακό μου. Πιστεύω ότι θα το πετύχετε. Τα παιδικά μας όνειρα μπορούν να διαμορφώσουν το μέλλον μας. Γιάννη, μιλάς άλλες γλώσσες? Μιλάω λίγα ισπανικά. Τα έμαθα στο σχολείο. Εσύ τι κάνεις? Ξέρω λίγα γαλλικά. Τη βρίσκω τόσο όμορφη γλώσσα. Τα γαλλικά είναι υπέροχα. Μπορείς να πεις κάτι στα γαλλικά? Σίγουρος. Bonjour, σχόλιο CV. Σημαίνει γεια, πώς είσαι? Ακούγεται ωραίο. Ας προσπαθήσω. Όουλο, ¿cómo estás? Το ίδιο σημαίνει και στα ισπανικά. Μπράβο. Είναι διασκεδαστικό να μαθαίνεις διαφορετικές γλώσσες. Είναι. Εξασκείτε συχνά τα γαλλικά σας? Προσπαθώ. Βλέπω γαλλικές ταινίες για να βελτιώσω τις ακουστικές μου δεξιότητες. Αυτή είναι καλή ιδέα. Θα έπρεπε να παρακολουθώ ισπανικές ταινίες για να εμπλουτίσω το λεξιλόγιο μου. Απολύτως. Κάνει τη μάθηση ευχάριστη. Έχετε ταξιδέψει ποτέ σε ισπανόφωνη χώρα? Ναι, επισκέφτηκα την Ισπανία πέρυσι. Ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Ακούγεται υπέροχο. Κατάφερες να εξασκήσεις τα ισπανικά σου εκεί? Ναι, το έκανα. Ήταν χρήσιμο να επικοινωνώ με τους ντόπιους. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ τη Γαλλία και να εξασκήσω τα γαλλικά μου. Θα έπρεπε. Θα ήταν μια φανταστική περιπέτεια. Τι θα λέγατε να προκαλούμε ο ένας τον άλλο να μαθαίνει μια νέα φράση κάθε εβδομάδα? Μου αρέσει πολύ αυτή η ιδέα. Θα μας κρατούσε παρακινημένους και θα βελτίωνε τις δεξιότητές μας. Τζον, πού βλέπεις τον εαυτό σου σε 10 χρόνια? Ελπίζω να ταξιδεύω σε όλο τον κόσμο, δουλεύοντας ως γραφίστας. Εσύ τι κάνεις? Οραματίζομαι τον εαυτό μου ως έναν επιτυχημένο φωτογράφο, που απαθανατίζει ιστορίες και στιγμές. Ακούγεται υπέροχο. Έχετε κάποιον συγκεκριμένο προορισμό των ονείρων σας στο μυαλό σας? Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω την Ισλανδία για τα εκπληκτικά τοπία της.
Εσείς τι λέτε? Ονειρεύομαι να επισκεφτώ την Ιαπωνία. Ο πολιτισμός και τα τοπία με συναρπάζουν. Και τα δύο μέρη είναι απίστευτα. Μπορώ να φανταστώ τις εκπληκτικές φωτογραφίες που θα έβγαζες. Και μπορώ να σε φανταστώ να παθανατίζεις την ομορφιά της Ισλανδικής φύσης. Ποια πιστεύετε ότι θα είναι η μεγαλύτερη αλλαγή τα επόμενα 10 χρόνια? Πιστεύω ότι η τεχνολογία θα συνεχίσει να εξελίσσεται ραγδαία, επηρεάζοντας τον τρόπο που εργαζόμαστε και συνδεόμαστε. Αυτό είναι αλήθεια. Αναρωτιέμαι πώς θα αλλάξει η φωτογραφία με τη νέα τεχνολογία. Θα είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς οι καλλιτέχνες προσαρμόζουν τα στυλ και τις τεχνικές τους. Ναι. Ελπίζω να μπορέσουμε να αγκαλιάσουμε αυτές τις αλλαγές και να διατηρήσουμε ζωντανή τη δημιουργικότητά μας. Απολύτως. Πιστεύω ότι το πάθος μας θα μας καθοδηγήσει, όποιες αλλαγές κι αν έρθουν. Μαζί, μπορούμε να στηρίξουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια μας. Σίγουρα. Ανυπομονώ να δω που θα μας οδηγήσουν τα όνειρά μας.